Καλησπέρα σας, σας ευχαριστώ πολύ. I come from a country έρχομαι από μια χώρα πολύ μακριά από τη χώρα του Νέλσον Μαντέλα. Εν τούτης, ο πολιτισμός που ενέπνευσε τα δημοκρατικά ιδεώδη για τα οποία πάλεψε ο Νέλσον Μαντέλα και για τα οποία ήταν έτοιμος να διακινδυνεύσει τη ζωή του. Αλλά κατά το παρελθόν ήταν ο Νέλσον Μαντέλα εκείνος που ενέπνευσε τα δημοκρατικά ιδεώδη και τα διατήρησε ζωντανά υπό τις πιο δύσκολες και αντίξωες συνθήκες. Σήμερα το όραμά του και οι δράσεις του είναι πιο επίκαιρες παρά ποτέ, δεδομένου ότι ο κόσμος μας βιώνει υπαρξιακά ζητήματα, πολέμους και συγκρούσεις, πολύ μεγάλες περιφερειακές ανισότητες, μία ενίσχυση του ρατσισμού και μία ανάδυση του θρησκευτικού φονταμενταλισμού. Η τρέχουσα κατάσταση στον κόσμο απαιτεί μία ηγεσία τύπου Νέλσον Μαντέλα, έναν ακούραστο μαχητή της ανεξαρτησίας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και ταυτόχρονα έναν υπεύθυνο ηγέτη, έναν εξαιρετικό διπλωμάτη που ήταν έτοιμος να κάνει τις απαραίτητες κινήσεις για να διασφαλίσει τους στόχους του. Και νομίζω ότι αυτό αποτέλεσε και την ισχύ του. Ήταν ένας πολεμιστής που απέδειξε την δέσμευσή του στα δικαιώματα του λαού του, όπως όταν πέρασε από την ριζοσπαστική αριστερά στον αγώνα ενάντια στην αποικιοκρατία και 30 χρόνια φυλακής, εγκλισμού. Και μετά μετουσιώθηκε σε έναν ηγέτη ο οποίος μετουσίωσε τον θυμό του σε μία τρομερή και ακούραστη ενέργεια υπέρ της ειρήνης και της ενότητας. Αν μπορούμε να μάθουμε πώς να μισήσουμε, μπορούμε να μάθουμε και πώς να αγαπήσουμε, είπε ο Νέλσον Μαντέλα. Και οι στιγμές όπου το πολιτικό momentum οπισθοδρομεί όλο και περισσότερο, σήμερα δηλαδή, πρέπει να πιστέψουμε ότι μπορούμε να ανατρέψουμε την κατάσταση. Η κοινωνική πρόοδος και η ειρήνη δεν αποτελούν δεδομένα. Είναι πράγματα τα οποία κερδίζονται μέσα από τη μάχη και τους συμβιβασμούς. Η χώρα μου, η Ελλάδα, κατά τη διάρκεια των τελευταίων τριών ετών, των δύσκολων τριών τελευταίων ετών, πέρασε μέσα και από τα δύο αυτά πράγματα και τώρα αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βγαίνει από τα οικονομικά προγράμματα της λιτότητας, ενώ ταυτόχρονα διασφαλίζει τους πιο ευάλωτους, εμπεδώνει τα δικαιώματα των πιο ευάλωτων, των μεταναστών, των παιδιών, διασφαλίζει τα δικαιώματα των θρησκευτικών μειονοτήτων, τα δικαιώματα της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ και ταυτόχρονα διαχειρίζεται όλα τα κύματα προσφύγων, διασφαλίζοντας τα ανθρώπινα δικαιώματα και λύνει τα προβλήματα όπως το όνομα όπως λύνει το πρόβλημα του ονόματος με τη γείτονα χώρα, την Πουγουδουμού. Έτσι λοιπόν, είτε για να ξεπεράσουμε τις συγκρούσεις, τις τρέχουσες συγκρούσεις όπως στη Συρία και στην Παλαιστίνη, είτε για να πετύχουμε τους στόχους της χιλιετίας του ΟΗΕ ή για να διασφαλίσουμε την ανάπτυξη της Αφρικής, το παράδειγμα του Νέλσον Μαντέλα πρέπει να μας εμπνεύσει σήμερα τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο για να κάνουμε τα πράγματα πολύ καλύτερα. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Παρακολουθήσαμε λοιπόν την ομιλία του